φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ σοβαρό ζήτημα που αφορά την ασφάλεια των ανθρώπων που επιλέγουν τις εναλλακτικές ενεργειακές θεραπείες για την επίλυνση των ζητημάτων τους. Τον τελευταίο καιρό επικοινωνούν μαζί μου όλο και περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι με αγωνία μοιράζονται την αρνητική εμπειρία που είχαν από τη συνεργασία τους με ανθρώπους που έλεγαν πως είναι ενεργειακοί θεραπευτές. Δεν μπορώ να αναφερθώ σε μεθόδους που δεν γνωρίζω, μπορώ όμως να αναφερθώ στη μέθοδο που εγώ εκπροσωπώ, την κοσμοενεργειακή θεραπευτική. Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω να φωτίσω και να ξεκαθαρίσω πολύ απλά πράγματα, ώστε να γνωρίζει ο κάθε ενδιαφερόμενος πώς να επιλέξει τον κοσμοενεργέτη θεραπευτή του. Η ίδια είμαι κοσμοενεργειακή θεραπεύτρια και διδάκτορ της μεθόδου. Έχω περάσει δηλαδή από όλα τα μαθησιακά στάδια, αλλά έχω και την κατάλληλη επαγγελματική εμπειρία για το πώς εξασκείται και το πώς λειτουργεί η μέθοδος αυτή. Όταν κάποιος από εσάς αποφασίσει να επιλέξει έναν κοσμοενεργειακό θεραπευτή, καλό θα ήταν να ακολουθήσει τα παρακάτω βήματα. Καταρχάς, να ρωτήσετε από ποιον δάσκαλο ή από ποια σχολή πήρε το πτυχίο του. Στη συνέχεια, χρειάζεται να δείτε αν αυτός ο δάσκαλος ή αυτή η σχολή είναι αναγνωρισμένη από κάποιον επίσημο ανάλογο φορέα. Γιατί ξέρετε, ένα πτυχίο μπορεί να δοθεί από οποιονδήποτε. Το μόνο που χρειάζεται να κάνει κάποιος είναι να πάει σε έναν τυπογράφο και να τυπώσει ένα όμορφο χαρτόνι. Αυτό δεν σημαίνει πως στην πραγματικότητα το χαρτόνι αυτό έχει κάποια ισχύ ή και κάποια ουσία. Κάνω μια παρένθεση εδώ και για παράδειγμα σας αναφέρω πως προσωπικά έκανα πολυετής σπουδές και το πτυχίο μου προέρχεται από ιδιωτική σχολή του Λονδίνου. Η ίδια ως διδάκτορ πλέον διατηρώ τη δική μου σχολή διδασκαλίας και αναγνωρίζομαι από τον ανάλογο επαγγελματικό σύλλογο του Λονδίνου, BCMA UK, ενώ ασφαλίζομαι επαγγελματικά όπως οφείλω στη Διεθνή Ασφαλιστική Εταιρεία Εναλλακτικών Θεραπείων και Συμπληρωματικής Ιατρικής Balance, με την ειδικότητα της ενεργειακής θεραπεύτριας. Επανέρχομαι και συνεχίζω με την αξιολόγηση ενός θεραπευτή. Αφού ενημερωθείτε επαρκώς για το πτυχίο του, κατόπιν θα πρέπει να ρωτήσετε πόσα χρόνια εξασκεί το αντικείμενο. Η κοσμοενεργειακή θεραπευτική είναι μια μέθοδος επιστημονική, η οποία απαιτεί πάρα πολλά χρόνια σπουδών που διακρίνεται σε μια σειρά από level. Ο βασικός κύκλος σπουδών αποτελείται από 3 level, στα οποία περιλαμβάνονται μαθήματα όπως αυτό της ψυχολογίας, της ανατομίας, της φυσιολογίας και φυσικά όλες οι γνώσεις και η εφαρμοστική της ενεργειακής θεραπείας των ενεργοπληροφοριακών ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων, γιατί αυτό άλλωστε είναι και το κύριο μάθημα. Αυτό σημαίνει πως ο σπουδαστής που εργάζεται επαγγελματικά με ανθρώπους χρειάζεται πιστοποίηση με εποπτεία κάθε χρόνο από το δάσκαλό του ή τη σχολή του για την επάρκειά του. Παρακαλέστε τον να σας τη δείξει. Για να πάψει να χρειάζεται πιστοποίηση σημαίνει πως έχει ολοκληρώσει τις σπουδές Master που αποτελούνται από 5 level. Ενώ ασφαλώς συνεχίζονται τα μαθήματα της φυσιολογίας, της ανατομίας, της ψυχολογίας και βέβαια της γνώσης και την εφαρμογή των ενεργειακών ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων. Η γνώση της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής φτάνει στο αποκορύφωμά της με τις σπουδές διδασκαλίας της μεθόδου. Αυτός είναι και ο ανώτερος τίτλος σπουδών και στο σύνολό του στις σπουδές αυτές κατελάχιστον είναι 5,5 έτη, αν και συνήθως χρειάζονται από 7 έως 10 έτη για να ολοκληρωθούν. Όπως καταλαβαίνετε, όταν κάποιος υποστηρίζει πως είναι κοσμοενεργέτης θεραπευτής, δεν σημαίνει ότι έχει πάντα και την απαιτούμενη επάρκεια.
Γι' αυτό το λόγο σας παρακαλώ να ρωτάτε εξονυχιστικά όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε και να μην πείθεστε από τον οποιοδήποτε μόνο και μόνο, γιατί αισθάνεστε ότι το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε αυτή τη στιγμή σας φέρνει σε θέση αδυναμίας. Πρέπει να καταλάβετε πως έχετε και εσείς ευθύνη για τον εαυτό σας και ευθύνεστε και εσείς σε ποιον άνθρωπο ή ποιον θεραπευτή εμπιστεύεστε ό,τι πολυτιμότερο έχετε, τον εαυτό σας. Να σας δώσω και ορισμένες χρηστικές πληροφορίες για το πώς να επιλέξετε τον κοσμοενεργέτη θεραπευτή σας και να είστε σίγουροι ότι θα σας εφαρμόσει τη μέθοδο σωστά. 1. Να γνωρίζετε ότι το κάθε session ή κάθε συνεδρία διαρκεί από 1,5 έως 2 ώρες ανάλογα με τη σοβαρότητα της περίπτωσης. Κατά συνέπεια, οποιοσδήποτε θεραπευτής σας προσφέρει θεραπεία σε λιγότερο από αυτό το χρόνο, κάτι δεν πάει καλά. 2. Επίσης να ξέρετε πως οι συνεδρίες γίνονται ως επιτοπλίστων 1 φορά την εβδομάδα και σε course των 12 συνεδριών. Πιο απλά, 1 συνεδρία για 12 συνεχόμενες εβδομάδες. 3. Αν το επιθυμεί κάποιος, μπορεί να συνεχίσει τις συνεδρίες του, αφού κάνει πρώτα 1 αποχή 1 μηνός, ώστε να ξεκουραστεί και να φανούν επαρκώς τα αποτελέσματα των 12 συνεδριών. 4. Αν υπάρχει πολύ σοβαρό ζήτημα, επίγον και οξύ, οι συνεδρίες για λίγο καιρό μπορούν να γίνονται σε ρυθμό 2 έως 3 φορές την εβδομάδα. Σίγουρα όμως, σε καμία περίπτωση, κατά τη γνώση μας και τα πρωτόκολλά μας, αυτές οι εντατικές συνεδρίες δεν μπορούν να ξεπεράσουν τις 8 με 10 το πολύ στη σειρά. 5. Όταν υπάρχει ένα τόσο σοβαρό ζήτημα, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από έναν θεραπευτή με μικρό level. Δεν έχει τα κατάλληλα εργαλεία στα χέρια του και δεν μπορεί να κρίνει ή να αντιμετωπίσει ένα βαρύ και σοβαρό περιστατικό. Ικανές για θεραπείες με υπέροχα αποτελέσματα και σε πολλά ζητήματα θεωρούνται οι σπουδές μέχρι το level 3, αλλά είναι μικρές σε γνώση και θεραπευτικές συχνότητες για την αντιμετώπιση πολύ σοβαρών ζητημάτων. Χρειάζεται να αναζητηθεί ένας θεραπευτής όπου βρίσκεται στο μάστερ ή που ακόμη καλύτερα να το έχει ολοκληρώσει. 6. Βεβαιωθείτε ότι ο θεραπευτής που σας κουράρει σε κάθε συνεδρία κρατάει για εσάς κάρτα ιστορικού συνεδριών, έτσι ώστε να έχει πλήρη γνώση της περίπτωσής σας και της εξελικτικής διαδικασίας και να μην σας θεραπεύει πλημελώς και προχείρως. 7. Αν ο θεραπευτής σας έχει κι άλλες εναλλακτικές ενεργειακές σπουδές, να γνωρίζετε ότι απαγορεύεται ρητός και κατηγορηματικός να συνδυάσει ταυτόχρονα ή καθ' όλη τη διάρκεια των συνεδριών σας και κάποια άλλη μέθοδο, εκτός και αν πρόκειται για διατροφικές συμβουλές. Εννοείται βέβαια ότι είναι απαραίτητο να σας παρουσιάσει το ανάλογο πτυχίο του. 8. Στην κοσμοενεργειακή θεραπευτική ανήκουμε στον τομέα των άειλων επιστημών και της άειλης τεχνολογίας. Κατά συνέπεια, κανένας από εμάς δεν έχει εκπαιδευτεί και δεν έχει κανένα δικαίωμα να συνταγογραφήσει φάρμακα, βιταμίνες ή βότανα. Επίσης, κανένας από εμάς δεν έχει δικαίωμα να χρησιμοποιήσει επάνω σας οποιοδήποτε μηχάνημα, εκτός και αν σε όλες τις περιπτώσεις που προανέφερα σας παρουσιάσει και το ανάλογο πτυχίο του. 9. Η κοσμοενεργειακή είναι ίσως η μοναδική εναλλακτική θεραπευτική μέθοδος η οποία συνεργάζεται άριστα με την κλασική ιατρική, καθώς για κάθε ζήτημα που απασχολεί το θεραπευόμενο μπορεί ελεύθερα να ακολουθεί και την ιατρική του θεραπεία. Η κοσμοενεργειακή έχει την ιδιότητα
να αφαιρεί από τον ανθρώπινο οργανισμό την όποια πιθανή τοξικότητα των φαρμάκων και να κρατά μόνο εκείνες δηλαδή τις θεραπευτικές, ευεργετικές ιδιότητές τους. Κατά συνέπεια, όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό από μόνο του οδηγεί σε μια γρηγορότερη και πληρέστερη θεραπεία για τον ενδιαφερόμενο. Να γνωρίζετε πως κανένας δεν έχει από εμάς ούτε νομικό ούτε ηθικό δικαίωμα να σας αποτρέψει ή να σας αποθαρρύνει να ακολουθήσετε τις συμβουλές του γιατρού σας. Ο ιδρυτής της μεθόδου, Βλαντιμίρ Αλεξάνδροβιτς Πετρόφ, ήταν ο ίδιος γιατρός. Γι' αυτόν τον λόγο, όταν συνέθεσε αυτή τη νέα επαναστατική μέθοδο, τη συνέθεσε πάνω στις βάσεις της ανατομίας, της φυσιολογίας και της ανθρώπινης βιολογίας. Πρώτος ο ίδιος, λοιπόν, συνιστούσε για ακόμη καλύτερα αποτελέσματα, όπου αυτό χρειάζεται, το συνδυασμό των δύο αυτών μεθόδων, της κλασικής ιατρικής και της κοσμοενεργειακής θεραπείας. 10. Στην κοσμοενεργειακή, από τα πρώτα κιόλας level, αποκτάμε και μαθαίνουμε να χρησιμοποιούμε ένα πολύτιμο εργαλείο. Αυτό είναι η ενεργειακή διαγνωστική ράβδος. Η χρησιμότητά της έχει να κάνει με τα εξής: την μέτρηση και την λειτουργία των ενεργειακών κέντρων ή αλλιώς τσάκρα, αλλά και τη διάγνωση των ενεργειακών μπλοκαρισμάτων την περίοδο που δημιουργήθηκαν και την ανάλυση του πώς αυτά επηρεάζουν σήμερα τη ζωή σας. Με πιο απλά λόγια, η ενεργειακή διαγνωστική ασχολείται με την ανέβρεση και την αποκάλυψη των προσωπικών τραυμάτων. Η ορθή λειτουργία και εκμάθηση της ράβδου είναι μια εξαιρετικά περίπλοκη, δύσκολη και χρονοβόρος διαδικασία. Και είναι γεγονός ότι αρκετοί επαγγελματίες κοσμοενεργέτες θεραπευτές δεν καταφέρνουν ποτέ στην καριέρα τους να τη χρησιμοποιήσουν σωστά ή με επάρκεια. Η ενεργειακή διαγνωστική διενεργείται μόνο από κατόχους του level 3 και πάνω. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα, ειδικώς σε αυτό το κομμάτι της διαγνωστικής, να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Διότι οι άνθρωποι σπανίως παραδέχονται την έλλειψή τους σε κάτι. Μην βασίζεστε απλά στο γεγονός ότι κάποιος είναι θεραπευτής. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι ο ίδιος είναι επαρκώς θεραπευμένος από τους δικούς του δαίμονες. Όταν με ρωτάνε οι υποψήφιοι μαθητές μου τι προσόντα χρειάζεται να έχει κάποιος για να γίνει κοσμοενεργέτης θεραπευτής, τους απαντώ το εξής. Στην πραγματικότητα χρειάζονται δύο πράγματα. Ένα αρκετά δυνατό νοητικό, ένα αρκετά δηλαδή δυνατό μυαλό. Γιατί η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται να μπορέσει να μάθει, να απομνημονεύσει και να επεξεργαστεί μεγάλη πληροφορία. Και το δεύτερο, που είναι ίσως και το σημαντικότερο, να διαθέτει από γεννησιμιού του υψηλό ηθικό υπόβαθρο. Γιατί σε όλες τις εργασίες που ασχολούνται με τον άνθρωπο, το πιο σημαντικό είναι ο χαρακτήρας του θεραπευτή. Η βασική αρχή του Ιπποκράτη διδάσκει σε όλους μας παγκόσμια πως το βασικό μέλημα δεν είναι μόνο να θεραπεύσουμε, γιατί αυτό πολλές φορές ανάγεται στη σφαίρα του Θεού. Πρέπει όμως απαραίτητα να μην βλάψουμε με κανέναν τρόπο και τότε είναι σίγουρο πως θα έχουμε κρατήσει ανοιχτό το δρόμο για τη θεραπεία. Σας ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο που αναγκάστηκα να κάνω, διότι έχουν πέσει στην αντίληψή μου πολλές επιπολαιότητες και αυτό δεν είναι μόνο σε βάρος των ειλικρινών και καλών επαγγελματιών ενεργειακών θεραπευτών. Δεν είναι μόνο σε βάρος της εμπιστοσύνης των εναλλακτικών θεραπείων, αλλά περισσότερο είναι σε βάρος των ανθρώπων που αναζητούν κάποιου νέου είδους θεραπείας για τον εαυτό τους και η κακή χρήση τους αποτρέπει. Η γνώση, η αγάπη και η συνεχής ενασχόληση με την πρόοδο και την άνοδο και τον μετασχηματισμό της ανθρώπινης φύσης στην απόλυτη υγεία και μακροβιότητα
είναι ανάγκη να περπατήσει με ασφάλεια μέσα από νέους κβαντικούς δρόμους με σοβαρότητα και αφοσίωση. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο που είδατε, μοιραστείτε το με τους φίλους σας προκειμένου να μάθουν οι άνθρωποι ποια είναι και πώς εξασκείται με σοβαρότητα η κοσμοενεργειακή θεραπευτική. Αφήστε από κάτω τα σχόλιά σας, είναι πολύ σημαντικό για εμάς να ξέρουμε πώς αισθάνεστε. Δώστε μας ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα και μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε τον εαυτό σας.